μέρα την αυριανή. Η Χριστίνα Καναβού, η δασκάλα, θα πει δύο λόγια για το θέμα και μετά σκοπεύουν τα παιδάκια να πούν τα ποιηματάκια, αυτά που έχω προετοιμάσει. Να κάνουμε μια ωραία γιορτούλα, να τιμήσουμε τη γιορτή αυτή και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να σηκωθείτε όλοι όρθιοι, να τιμήσουμε τους νεκρούς αυτής της ημέρας και να κάνουμε ένα λεπτό σιωπή. Στις 28 Οκτωβρίου η σιωπή και ο σεβασμός. Το επόμενο είναι ότι θα ήθελα τον Παπαγιώρη και πάλι να τον ευχαριστήσω εκ μέρους της εστίας όλων των μελών για τη συμπαράστασή σας και θα σας έδινα το λόγο. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Πατρίδος ηρωικός αγωνισαμένων και εν δόξους πεσόντων, εν της ιερής του έθνους ημών αγώσιν πάλετε και επεσχάτων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτόν παν τη μέλημα εκουσιώνται και ακουσιών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι εσύ η Ανάσταση στη ζωή και η ανάπαυση των κεκοιμημένων δούλων σου, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα εναπεύομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί, παιδιά. Μεγανεύρατο εν της κινδύνης υπερμαχών οικουμένη, αθλοφόρετα έθνη τροπούμενον, όσουν διέουν καθήλες την έπαρσιν, εν το σταδίο θαρρύνας τον έστωρα, ούτως Άγιε μεγάλο μάρτης Δημήτριε, Χριστόν τον Θεόν και Τεβε, δωρήσαστε ημίν το μεγατέλεος. Υπερμάχος στρατηγότα νικητήρια, ως δικροθήσας των ποινών ευχαριστήρια, αναγράφος υπό
απροσμάχητον εκ παντίον μεν κινδύνων ελευθέρωσον ή να κράζωσι ερελήμφη ανήμφευτε. Ευχών των Αγίων Πατέρων Κύριε Ιησούς Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καθίστε παιδιά λίγο. Λοιπόν, παιδιά, εάν στη ζωή μας υπάρχουν τα απόλυτα πράγματα και υπάρχουν και τα σχετικά πράγματα. Απόλυτο πράγμα είναι να τα έχω καλά με τον Θεό πρώτα. Τον χρειάζομαι και σε αυτή τη ζωή, αλλά και στην άλλη ζωή. Απόλυτο πράγμα είναι να αγαπώ την πατρίδα μου, να σέβομαι την ελευθερία. Αυτά είναι αξίες διαχρονικές, τις οποίες, ας το πούμε, όλοι οι άνθρωποι όλων των λαών της γης προσπάθησαν πραγματικά να τις κρατήσουν σαν κόριο οφθαλμού. Γιατί αν δεν έχουμε πατρίδα, ούτε την εκκλησία μας θα έχουμε, ούτε τα σχολεία μας θα έχουμε, ούτε τίποτε δεν θα έχουμε. Σε μια ελεύθερη πατρίδα όμως μπορούμε να χαιρόμαστε και να απολαμβάνουμε όλα τα αγαθά αυτά. Ένα μεγάλο επίσης αγαθό είναι, παιδιά, η παιδεία, η μόρφωση των παιδιών μας. Εγώ καμιά φορά σαν παπάς δεν μπορώ να καταλάβω ότι μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που να δίνουν λεφτά για να χορεύουν τα παιδιά ή να κάνουν οτιδήποτε και να μην είναι πρόθυμοι να προσφέρουν κάτι, έτσι, μα να πληρώσουμε, ξέρω, μια δασκάλα, έναν δάσκαλο, κάτι, για να δώσει στα παιδιά μας ό,τι καλύτερο. Δηλαδή, λέω καμιά φορά, ο χορός έχει πιο μεγάλη αξία από ότι έχει το παιδί μου να μάθει τη γλώσσα του. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα αυτό και θέλω έτσι, δεν το λέω σαν παρατήρηση, καμιά φορά σαν παράπονο το λέω αυτό το πράγμα. Γιατί βλέπω ανθρώπους οι οποίοι τα σχετικά πράγματα τα κάνουν απόλυτα. Έτσι. Δηλαδή, δεν λέω ότι δεν έχουμε τους συλλόγους μας κτλ. Αλλά αυτό που γίνεται εδώ έχει πιο μεγάλη αξία από όλα τα άλλα. Και αν το καταλαβαίναμε αυτό, έτσι, θα είχε υποστηριχθεί περισσότερο, ακόμα και να το συνδράμουμε και οικονομικά. Δεν είναι μόνο αυτό. Έτσι. Και θέλω να πω δηλαδή, παιδιά, πως αυτές οι διαχρονικές αξίες διδάσκονται πού αλλού, στο σχολείο. Αν τα παιδάκια δεν ακούσουν από τους δασκάλους 5 πράγματα για την πατρίδα τους, έτσι, ότι η πατρίδα μας δεν είναι μόνο τα βουνά και οι κάποι μας και τα ποτάμια, ξέρω εγώ, και τα δάση μας. Πατρίδα μας είναι και η γλώσσα μας. Πατρίδα είναι η πίστη μας, έτσι. Πατρίδα είναι όλο αυτό και η ύλη, η δημιουργία, η φύση, αλλά όπως είπα και τα άλλα, η πίστη μας, η γλώσσα μας, ο πολιτισμός μας. Αυτό, παιδιά, που ήθελα να πω με την ευκαιρία της εθνικής μας γιορτής, τα χρόνια εκείνα το 1930 τόσο, 40, οι Γερμανοί δώσανε την ψήφο τους στους χιτλερικούς αυτούς. Τους νεοναζί. Έτσι. Με αποτέλεσμα, όταν γίνανε, λέει, εκλογές, αυτοί πήραν τις περισσότερες ψήφους και έτσι λοιπόν ήρθαν στην κυβέρνηση. Και το ανέβασμα αυτού του ανθρώπου στα πράγματα τα πολιτικά στοίχησε, παιδιά, 50 εκατομμύρια νεκρούς. Είχε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, αλλά και αυτά που γίνανε τελευταία.
αυτό το οποίο έπληξε περισσότερο από άλλες χώρες είναι και η πατρίδα μας η Ελλάδα. Ολόκληρα χωριά ξεκληρίστηκαν. Αν θα πάτε κάτω εκεί στην Καλαμπάκ, πώς το λένε, στα Καλάβρητα, αν θα πάτε στην Άρτα, υπάρχει ένα χωριό που το λένε Κομμένο. Λένε Κομμένο, παιδιά, γιατί σε αυτό το χωριό μπήκαν μέσα, λέει, οι Γερμανοί και σκότωσαν όλους τους άντρες και τα παιδιά. Μείνανε μόνο χήρες με μικρά παιδάκια και αυτά που γύρωσαν, που μπόρεσαν να κρυφτούν. Καταλαβαίνει κανείς λοιπόν ότι τέτοια πολιτικά συστήματα δεν έχουν θέση έτσι στον κόσμο. Μόνο καταστροφή φέρνουν και δεινά στην ανθρωπότητα. Έτσι, άκουγα σήμερα τον Αρχιεπίσκοπο, έλεγε σήμερα το πρωί ο άνθρωπος και δίκιο είχε, ότι η Εκκλησία δεν θέλει στηρίγματα από τους κυκλερικούς και από τον ένα και τον άλλον, ούτε σωτήρες θέλει. Η Εκκλησία έχει σωτήρα και ο ελληνισμός έχει σωτήρα, έχει το Θεό του. Έτσι. Και του λέει κάποιος, λέει, μακριότατε, άκουσα ότι τα πας καλά και με τους κομμουνιστές. Και λέει ο άνθρωπος ότι εγώ βλέπω τους ανθρώπους σαν εικόνες του Θεού. Δεν βλέπω κόμματα, αγαπώ τον άνθρωπο. Είχα, λέει, κάποιον που τον λέγανε Θεόφιλο, που πήγαινε κάθε φορά στην εκκλησία και αυτός ήταν αριστερός τελείως, δεν πίστευε σε αυτά. Και του λέγανε οι άλλοι, γιατί του λέει πας στην εκκλησία που είσαι μαρξιστής. Και έλεγε αυτός, ρε παιδιά, στο Θεό πάρε, να του πω, ας το πούμε, να δίνει ψωμί σε όλο τον κόσμο, είπε ο άνθρωπος. Έτσι, αυτό δεν είναι το πρόβλημα. Να ζουν οι άνθρωποι καλά και να χαίρονται τα παιδάκια τους, τα εγγόνια τους και να κυλάει τη ζωή όμορφα. Λοιπόν, αυτή την περίοδο του 1940 η πατρίδα μας η Ελλάδα διχάστηκε. Εκεί είχαμε τον εμφύλιο σπαραγμό, με τρώγονται αδέρφια με αδέρφια. Στο χωριό που γεννήθηκα, στο καινούριο Τριχονίδος, οι άνθρωποι αντί να λένε καλημέρα και καλησπέρα, λέγανε καλή δευτεριά. Τόσο πολλοί είχαν ποτιστίες, το πούμε, και η μία η πλευρά και η άλλη η πλευρά. Και αυτό, παιδιά, ήταν το λυπηρό και το δυσάρεστο. Είναι δυνατόν τώρα να σκοτώνει ο αδερφός τον αδερφό και να έρχονται μετά να μας πείσουν ότι αυτό που κάνανε ήταν σωστό. Άρα λοιπόν το αγαθό της ελευθερίας, να επιλέγει ο άνθρωπος ό,τι θέλει, είναι το πιο σημαντικό. Έτσι λοιπόν η χώρα διχάστηκε, ακόμα και οι πολιτικοί μας είχαν διχαστεί τότε και αυτό πάλι στοίχησε πολύ αίμα και πολύ πόνο. Αυτά εμείς οι νεότεροι, ιδιαίτερα εσείς τα παιδιά, οι νέοι, θα πρέπει να τα παίρνετε σαν μαθήματα. Έτσι, ότι αυτό το οποίο προάγει τις κοινωνίες δεν είναι τα μίση και οι κακίες και οι διχόνοιες και οι χωρισμοί, αλλά είναι η αγάπη των ανθρώπων μεταξύ τους. Μόνο έτσι δημιουργούν οι άνθρωποι. Και να μην τα περιμένει κανείς όλα από τους πολιτικούς. Έτσι, το να πετάω εγώ τα ράδια μου, ξέρω, το αυτοκίνητο στο χωράφι, ή να πετάω τα μπουκάνια στον δρόμο ή τα χαρτιά ή οτιδήποτε, δεν θα έρθει ο πολιτικός να τα μαζέψει. Αυτό εγώ πρέπει να το μάθω. Ότι αν ρίξω τα λάδια στο χωράφι, θα μολυνθούν τα νερά, τα οποία πίνω. Έτσι, και θα είναι όλα μολυσμένα. Έτσι λοιπόν, παιδιά, όλος σύσσωμος ο ελληνικός λαός το 1940 με το στόμα του τότε Πρωθυπουργού είπε, ας το πούμε, αυτό το μεγάλο όχι και ξεκίνησε η αντίσταση εναντίον των αντιπάλων που ήταν οι Γερμανοί, οι οποίοι θέλησαν να κυριεύσουν όλο τον κόσμο. Και η θεωρία αυτή του Χίτλερ τους έκανε να πιστεύουν ότι είναι η αρία φυλή και ότι αυτή μόνο πρέπει να επιζήσει και όλοι οι άλλοι να εξαφανιστούν από το χάρτη. Και αυτό ήταν το μεγάλο λάθος. Έτσι λοιπόν η μικρή Ελλάδα προέβαλε μια μεγάλη αντίσταση τότε και βρήκαν την ευκαιρία οι μεγάλες δυνάμεις να ανασυνταχτούν έτσι, για να μπορέσουν και αυτές να πολεμήσουν εναντίον του εχθρού. Το λέγανε οι Έλληνες, πολέμησαν σαν λιοντάρια. Ένας μεγάλος παράγοντας αυτής της επιτυχίας αυτού του πολέμου
ήταν, παιδιά, η αγάπη των ανθρώπων για την πατρίδα τους και ήταν και η πίστη στο Θεό. Η απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης έγινε σαν χθες, 26 Οκτωβρίου, την ημέρα του Αγίου Δημητρίου. Υπήρχε ένα γεροντάκι στο Άγιο Όρος, ένας Άγιος άνθρωπος, που τον βλέπανε κάθε λίγο και λιγάκι να κλαίει και να σκουπίζει τα δάκρυά του. Και του λέγανε, γέροντα, γιατί κλαις? Παιδί μου, λέει, δεν βλέπεις? Κοίτα, ο Άγιος Δημήτριος με το κόκκινο αλογό του, λέει, περνάει τα βουνά απάνω της Βέρειας εκεί, όλα μέχρι πάνω, μέχρι την πόλη, και βοηθάει και ενθαρρύνει, λέει, τους πολεμιστές μας. Άλλοι πάλι που ήταν στα μέτωπα εκεί του πολέμου, έβλεπαν την Παναγιά και τους ενεθάρρυνε στον αγώνα αυτό. Έτσι λοιπόν η αγάπη τους στην πατρίδα, αλλά και η αγάπη τους στον Θεό, στην πίστη, η εμπιστοσύνη τους, ότι είναι προσωρινό αυτό το κακό που τους βρήκε και ότι θα έρθουν και καλύτερες μέρες. Αυτά, λέω, τα δύο στοιχεία, η πίστη στον Θεό και η αγάπη στην πατρίδα, τους βοήθησε να πετύχουν αυτόν τον μεγάλο άθλο. Και έτσι να φύγει ο εχθρός και να ζήσουμε τα υπόλοιπα χρόνια έτσι με ηρεμία και με ταχύτητα. Βέβαια, κάναμε λάθος, γιατί όλα αυτά τα υπόλοιπα χρόνια μέχρι πριν 1-2 χρόνια, δυστυχώς δεν κάνανε καλά κουμάντα οι μεγάλοι οι πολιτικοί μας, έτσι, με αποτέλεσμα να ζουν με δανεικά, και όποιος δανείζει τον άλλον κάποια ώρα έτοιμο λέει, δώσ' μου αυτά που σου έδωσα. Και φαίνεται για αυτά δεν προετοιμάστηκαν, με αποτέλεσμα να βρισκόμαστε σήμερα στην κατάσταση αυτή της κρίσεως, και εύχομαι ο καλός Θεός να βοηθήσει, αλλά και οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, και να ξεπεραστεί αυτή η κατάσταση. Αυτά, παιδιά, ήθελα να σας πω και να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσπάθεια την οποία κάνετε. Εγώ το θεωρώ χρέος μου αυτό λίγο μου. Έτσι, μην νομίζετε ότι το κάνω γιατί πέρα από τα αστεία που λέμε μεταξύ μας, ο παπάς σας ξέρω πολύ καλά ποια πράγματα έχουν αξία και ποια δεν έχουν. Και αυτό που προσπαθώ σε όλους να τους δώσω να καταλάβουν είναι αυτό το πράγμα. Η παιδεία των παιδιών, η μόρφωση είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Γι' αυτό έλεγε ο πατροπός μας ο Αιτωλός, γκρεμίστε εκκλησίες και κτίστε σχολεία. Από τα σχολεία θα μάθει το παιδί και το Θεό να σέβεται και τους ανθρώπους να σέβεται και την πατρίδα του να σέβεται και να αγαπά. Έτσι. Εύχομαι λοιπόν ο καλός Θεός να σας ευλογεί στην προσπάθειά σας αυτή. Εγώ τώρα βέβαια έβαλα στο μυαλό μου κάτι, δεν ξέρω κατά πόσο ο Θεός θα τα φέρει βολικά. Αυτό το οικόπεδο εδώ απ' έξω που είναι από το σπίτι μέχρι το εικόνισμα, έλεγα να συνεχίσουμε κοιτά κάποια στιγμή, αν βρεθούν χρήματα, και να κτίσουμε έτσι ένα διόροφο κτίσμα με κάποιες αίθουσες, που να μπορέσει μελλοντικά αυτό να χρησιμοποιηθεί, γιατί από ό,τι βλέπω για πολλά χρόνια δεν θα μπορέσει το κράτος να στέλνει εδώ δασκάλους και παιδιά. Το θέμα θα το πάρουμε στα χέρια μόνοι μας εδώ, τοπικά. Αυτό που είπα προηγουμένως, δεν που λες για το φορό λεφτά και να μιλήσει για να μάθει το παιδί σου τη γλώσσα του και τον πολιτισμό του, είναι έγκλημα, αδελφοί. Αυτό πρέπει να μας απασχολήσει αυτό το πράγμα. Έτσι, αυτά είναι τα Γερμανία και Ιταλία βάλθηκαν να κατακτήσουν ολόκληρο τον κόσμο. Οι Έλληνες ήξεραν πως αργά ή γρήγορα ο πόλεμος θα χτυπήσει την πόρτα της χώρας μας. Και αυτό δεν άρχισε να γίνει. 28 Οκτωβρίου 1940.
3:30 το πρωί. Ο Ιταλός πρέσβης Γκράτσι επισκέπτεται τον Ιωάννη Μεταξά. Το τελεσίγραφο είναι σαφές. Ή θα γίνετε σύμμαχοί μας ή έχουμε πόλεμο. Η απάντηση του Μεταξά έμεινε στην ιστορία. Όχι. 28 Απριλίου 1940. 5:30 τα χαράματα. Ο πόλεμος ξεκίνησε. Οι Ιταλικές στρατιωτικές δυνάμεις επιτίθενται στα ελληνοαλβανικά σύνορα. Αμέσως γίνεται επιστράτευση. Οι φαντάροι μας φεύγουν με όποιο μέσο βρουν για το μέτωπο. Στους σταθμούς οι γυναίκες ξεπροβοδίζουν τα παλικάρια μας. Με τη νίκη, φωνάζουν. Ο ενθουσιασμός τους έχει συνεπάρει όλους. Θα τους φάμε τους μακαρονάδες. Ο πόλεμος στα χιονισμένα βουνά της Αλβανίας έχει ξεκινήσει για τα καλά. Οι Έλληνες αποκρούν την πρώτη Ιταλική επίθεση μέχρι τις 3 Νοεμβρίου και ξεκινούν την αντεπίθεση. Οι Ιταλοί μπροστά στον ελληνικό ενθουσιασμό υποχωρούν. Στα βουνά αντιλαλεί η αγγελία φαντάρων μας. Αέρα! Ο ελληνικός στρατός προλάβει και ελευθερώνει τις ελληνικές πόλεις στη Βόρειο Ήπειρο. Κοριτσά, Αργυρόκαστρο, Επελένη, Άγιοι Σαράντα υποδέχονται τους ελευθερωτές. Οι εφημερίδες σε Ελλάδα και Ευρώπη κάθε μέρα αναφέρουν τις νίκες του στρατού μας. Όλος ο ελληνικός λαός πολεμά. Οι άντρες στο μέτωπο, οι ηρωικές γυναίκες της Πύλου μεταφέρουν τρόφιμα και πυρομαχικά στα βουνά. Οι Ελληνίδες σε πόλεις και χωριά πλέκουν ασταμάτητα κάλτσες και γάντες. Οι αδελφές νοσοκόμες υπηρετούν τους τραυματίες. Σε κάθε εκκλησία μαζεύονται οι πιστοί και προσεύχονται με θέλει στο Θεό για το δίκαιο αγώνα μας. Δεν έμεινε ούτε ένας αμέτωπος στον αγώνα. Οι Ιταλοί καταπροπώνουν. 6 Απριλίου του 1941. Η μικρή Ελλάδα μας έχει αλλάξει τα σχέδια του πανίσχυρου άξονα. Οι Γερμανοί αλλάζουν σχέδια και επιτίθενται στην Ελλάδα. Νέες σελίδες ηρωισμού γράφονται στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, στα οχυρά Μεταξά. Ντούπερ, Λισέ, Περιθώρι αντιστέκονται στις ιδεοφρακτές γερμανικές στρατιές. Όμως, η γερμανική πολεμική μηχανή προχωρά. Η Ελλάδα υπόδουλε. Η κατοχή από τις γερμανικές, ιταλικές και βουλγαρικές δυνάμεις είναι φρικτή. Σκλαβιά, πείνα, δυστυχία. Στις μεγάλες πόλεις η Εκκλησία οργανώνει συσύπνη. Οι Έλληνες όμως δεν σκύβουν το κεφάλι. Αντιστέκονται μέχρι και την τελευταία ημέρα της κατοχής. Οι Γερμανοί φεύγουν ηττημένοι, ντροπιασμένοι από τη δύναμη ελληνικής ψυχής. Ο ηρωικός αυτός πόλεμος τελείωσε και έδωσε για μία ακόμη φορά το μήνυμα. Αξίζει να δώσουμε τα πάντα για την ελευθερία της πατρίδας μας. Τώρα. Μια μέρα φθινοπορεινή, κρύα χωρίς λιακάδα, οι Ιταλοί θελήσανε να πάρουν την Ελλάδα. Μα οι Έλληνες απάντησαν όχι, με ένα στόμα. Εχθρού ποδάρι δεν πατά στο ελληνικό του χώμα, γιατί είναι χώμα ιερό, με αίμα ποτισμένο, και από τα παλιά τα χρόνια δαφνές μυρτές παρμένουν. Αυτό είναι το ωραίο πανί που όταν περνάει μπροστά μας σουραίνονται τα βλέμματα και σκαταράει η καρδιά. Έκλεψαν μάτια και καρδιές απάνω της και η κόρα στις νύχτες στην υπέρανη του φως των αραγιών. Είναι η σημαία του βίδης από γάδες με άσπρα γένεια, το τρίσβαθο και απόκρυφο σχολείο. Είναι μια θάνατη πνοή κορμένη να τον ανέψει. Με αματρίχυλα και ανέφωτα το δίχαλο πανί. Μπράβο.
έξω στα γενναία παλικάρια. Εστερίζουμε την τάξη με ωραία σημαίακια και γιορτάζουμε το όχι του σχολείου μας στα παιδάκια. Όχι, σήμερα η πατρίδα μας έχει γιορτή και πάλι. Γιορτάζει η περήφανη. Σήμερα οι Έλληνες απάντησαν και νικήσαν τους Ιταλούς με το όπλο και την όχη. Σαν σήμερα οι Έλληνες τους Ιταλούς νίκησαν και την ελευθερία της με αίμα εκκρεμίσαν. Γιορτάζουμε το όχι. Εστολίσαμε την τάξη και τις φτιάχνει στα κοινάρια. Να γιορτάζουμε και φέτος στα γενναία παλικάρια. Εστολίσαμε την τάξη και τις ωραία σημαίακια και γιορτάζουμε το όχι του σχολείου μας στα παιδάκια. Ασάρουμε την Ελλάδα του Χριστού το φως του σμένη μια Ελλάδα δοξασμένη. μαζί μου. Για πάμε. Ας χαρούμε την Ελλάδα του Χριστού το φως σμένη. Μια Ελλάδα ευτυχισμένη, μια Ελλάδα δακρυσμένη. Αυτό εδώ. Μερικά πνατάκια όπως είδατε ήταν ίδια, δεν μπορούσαμε να βάλουμε παραπάνω. Ευχαριστούμε και τον κύριο Σάββα. Είναι κάθε Σάββατο μαζί μας. Θα πούμε στο τέλος να τραγουδήσουμε τον ύμνο μας. Όλοι μαζί. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη χέρο χέρο λευτεριά. Ξέχασα κανένα? Ξέχασα και πάλι κάποιον, όμως την τελευταία φορά. Μαζί. Ποιο είχες? Ξεχάσαμε την... Και εσύ στρατός ειρήνης. Πάμε. Ας σώσουμε την Ελλάδα του Χριστού, το φως βρουσμένη, μια Ελλάδα ευτυχισμένη, μια Ελλάδα δοξασμένη. Thank
Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά συγχαρητήρια να σου δώσω το χέρι, συγχαρητήρια και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον κόπο σου. Να είσαι καλά.